Γεια σας παιδιά, Βαγγέλης Μινάς εδώ από Unboxing Lab και στο σημερινό βίντεο θα δούμε όλα εκείνα τα χαρακτηριστικά, τις τεχνολογίες και τις τάσεις για τα smartphone του 2020. Ας ξεκινήσουμε. Για αρχή το 2020 είναι η χρονιά στην οποία θα δούμε 5G σε οικονομικά smartphone της τάξης των 200 με 300 ευρώ. Ήδη Qualcomm έχει ανακοινώσει τον Snapdragon 765 και 765G, δύο mid-range chipset τα οποία έχουν υποστήριξη για 5G. Επίσης έχει ανακοινώσει και η MediaTek το chipset Dimensity 800, το οποίο προορίζεται για mid-range συσκευές και επίσης έχει υποστήριξη για 5G. Και μιας που ανέφερα την MediaTek, να σας πω ότι η ταϊβανέζικη εταιρεία αναμένεται να κάνει ένα μεγάλο comeback το 2020 και πέρα από το high-end chipset Dimensity 1000, το Dimensity 800 αναμένεται να μπει σε πολλούς κατασκευαστές, να το χρησιμοποιήσει τόσο η Xiaomi, τόσο η Oppo, η Vivo, η Realme, ακόμα και η Samsung και πιθανόν και η Huawei. Οπότε αναμένουμε να δούμε και τη μεγάλη επιστροφή της MediaTek στην αγορά και υπολογίζει ότι θα πουλήσει πάνω από 100 εκατομμύρια chipset το 2020. Ένα άλλο χαρακτηριστικό το οποίο ήταν αποκλειστικότητα των high-end smartphone είναι η υψηλή ρυθμή ανανέωσης στην οθόνη. Αυτό το χαρακτηριστικό φαίνεται ότι το 2020 θα το δούμε ακόμα και σε πιο οικονομικές συσκευές και αρχή βέβαια, όπως πιθανόν γνωρίζετε, έγινε με το Redmi K30, μια συσκευή η οποία δεν κοστίζει πάνω από 230 ευρώ και φοράει IPS LCD panel το οποίο έχει ρυθμό ανανέωσης 120 Hz. Έτσι λοιπόν να αναμένετε ακόμα περισσότερες mid-range συσκευές με υψηλό ρυθμό ανανέωσης. Βέβαια 5G, υψηλός ρυθμός ανανέωσης απαιτούν και μεγαλύτερη χωρητικότητα στις μπαταρίες καθώς έχουν κόστος στην κατανάλωση ενέργειας. Έτσι λοιπόν πέρα από υψηλής χωρητικότητας μπαταρίας το 2020 θα δούμε και ακόμα περισσότερες τεχνολογίες ταχυφόρτισης. Ήδη η Oppo με το Reno Ace έχει το ρεκόρ αυτή τη στιγμή, 65W ταχυφόρτιση και μπορεί να φορτίσει την μπαταρία 4.000 mAh της συσκευής σε μόλις μισή ώρα. Προς το τέλος της χρονιάς όμως η Xiaomi μας παρουσίασε ένα πρωτότυπο το οποίο υποστήριζε τεχνολογία ταχυφόρτισης 100W και μπορούσε να φορτίσει μια μπαταρία 4.000 mAh σε μόλις 17 λεπτά. Παρ' όλα αυτά η εταιρεία στο συνέδριό της για τους developers μας είπε να μην ανησυχούμε καθώς η συσκευή θα διαθέτει δύο μπαταρίες αλλά θα προστατεύεται τόσο από το υλικό όσο και από το λογισμικό. Και επίσης μας ανακοίνωσε ότι οι πρώτες συσκευές οι οποίες θα υποστηρίζουν 100W φόρτιση θα κυκλοφορήσουν στις αρχές του 2020. Αναμένουμε λοιπόν. Τα τελευταία 2 χρόνια βλέπουμε όλο και περισσότερες συσκευές να έχουν δαχτυλικό αποτύπωμα εντός της οθόνης και ένα μεγάλο μου παράπονο είναι ότι η περιοχή στην οποία ξεκλειδώνουμε την συσκευή μας είναι πάρα πολύ μικρή και από τη στιγμή που δεν υπάρχει αυτό το φυσικό αυλάκωμα είναι πολύ δύσκολο να κεντράρουμε πάντα ακριβώς το δάχτυλό μας. Επίσης, αν είναι λίγο λερωμένο το δάχτυλό μας, αν είναι λίγο βρεγμένο, τότε δεν ανταποκρίνεται καλά ο αισθητήρας και γενικά μου κάνει τη ζωή δύσκολη προσωπικά εμένα. Επιτέλους όμως, φέτος η Qualcomm με την τεχνολογία 3D Sonic Max μας λέει ότι η επιφάνεια αναγνώρισης του δαχτυλικού αποτυπώματος γίνεται 17 φορές μεγαλύτερη. Επίσης, η ακρίβεια αναγνώρισης είναι πολύ μεγαλύτερη, 1/1.000.000 σε σχέση με το 1/50.000 που είχαμε στην προηγούμενη γενιά. Επίσης, θα έχουμε τη δυνατότητα να ξεκλειδώνουμε τη συσκευή μας με 2 δάχτυλα ταυτόχρονα, κάτι που θα αυξήσει δραματικά την ασφάλεια της συσκευής μας. Και επίσης η εταιρεία μας λέει ότι το ξεκλείδωμα θα γίνεται πολύ πιο γρήγορα. Το 2019 ήταν η χρονιά που αρκετές εταιρείες παρουσίασαν τα πρώτα τους αναδιπλούμενα τηλέφωνα. Είχαμε το Galaxy Fold, είχαμε το Mate X, είχαμε το Motorola Razr, είχαμε το Microsoft Surface Duo, το πρώτο τηλέφωνο μετά από αρκετό καιρό για τη Microsoft το οποίο τρέχει Android. Είχαμε ακόμα και το αναδιπλούμενο τηλέφωνο του Escobar, του αδερφού του Pablo Escobar, το οποίο είναι και το πιο φθηνό αναδιπλούμενο τηλέφωνο, το οποίο στοιχίζει μόλις $400. Παρ' όλα αυτά θεωρώ πως το 2020 είναι μια σημαντική χρονιά για τα αναδιπλούμενα τηλέφωνα, καθώς εκεί πέρα θα φανεί κατά πόσο το καταναλωτικό κοινό θα τα αποδεχτεί ή θα μπει στο σιρτάρι αυτή η προσπάθεια και η τεχνολογία,
καθώς έχουμε δει παρόμοιες προσπάθειες και στο παρελθόν. Πόσοι από εσάς θυμούνται τα LG G Flex και G Flex 2, τα καμπυλωτά τηλέφωνα της LG. Κάποιοι από εσάς πιθανόν να τα θυμούνται. Θυμάστε όμως και το Galaxy Round. Και η Samsung είχε κάνει μια ανάλογη προσπάθεια με ένα καμπυλωτό smartphone, το οποίο αμφιβάλλω αν υπάρχουν πολλά άτομα τα οποία το θυμούνται. Μια ακόμα τεχνολογία την οποία πάλι αμφιβάλλω αν θυμάστε είναι το 3D στα smartphone. Η LG είχε παρουσιάσει το LG Optimus 3D, είχε κυκλοφορήσει και στην ελληνική αγορά και το οποίο διέθετε μια επαναστατική και πρωτόγνωρη 3D εμπειρία στην οθόνη της συσκευής μας. Πού είναι? Ούτε συνεχίστηκαν τα smartphone με καμπυλωτή οθόνη, ούτε τα smartphone με 3D οθόνη. Οπότε φέτος θεωρώ ότι είναι κρίσιμο σημείο για να δούμε αν θα υπάρξει εξέλιξη στα αναδιπλούμενα τηλέφωνα. Βέβαια, έχει κυκλοφορήσει ένα πρωτότυπο της Samsung, υποτίθεται ότι είναι το Galaxy Fold 2, το οποίο φαίνεται πραγματικά ως ένα προϊόν το οποίο θα μπορούσε να αγγίξει τον καταναλωτή, καθώς ο σχεδιασμός του θυμίζει πολύ περισσότερο ένα smartphone καθημερινής χρήσης. Για να δούμε. Το 2020 φαίνεται ότι θα είναι και η χρονιά στην οποία θα δούμε τα πρώτα smartphone με selfie κάμερα κάτω από την οθόνη. Ήδη η Xiaomi και η Oppo έχουν παρουσιάσει δύο πρωτότυπα και γνωρίζουμε ότι ήδη και η Samsung δουλεύει πάνω σε μια τέτοια τεχνολογία. Τι ακριβώς συμβαίνει? Η επιφάνεια στην οποία κρύβεται η selfie κάμερα καλύπτεται από ένα γυαλί, το οποίο γίνεται διάφανο όταν ενεργοποιείται η κάμερα. Όταν η κάμερα είναι κλειστή, είναι πολύ δύσκολο να εντοπίσεις αυτό το σημείο και μόνο από συγκεκριμένες γωνίες και όταν έχουμε κάποιο πολύ φωτεινό φόντο μπορεί κάποιος να καταλάβει ότι κάτω από εκεί βρίσκεται η selfie κάμερα. Πάρα πολύ ενδιαφέρον τεχνολογία η συγκεκριμένη και επιτέλους θα μας επιτρέψει να ξεφορτωθούμε τους pop-up μηχανισμούς, τα notch τα οποία πολλοί από εσάς απεχθάνεστε και να τελειώσει όλη αυτή η ιστορία με τις κάμερες κάτω από την οθόνη. Για μένα προσωπικά δεν κρατάω ούτε το 5G στις μεσαίας κατηγορίας συσκευές, καθώς δεν υπάρχει 5G δίκτυο στην πράξη. Ακόμα θα το δούμε αρκετά αργότερα. Δεν με ενδιαφέρει το foldable ακόμα, καθώς είναι πανάκριβα και φαίνεται η υλοποίηση ότι δεν είναι καθόλου όριμη προς το παρόν. Αυτό που μου φάνηκε πιο ενδιαφέρον είναι η τεχνολογία 100W της Xiaomi. Επιτέλους ένα σωστό δαχτυλικό αποτύπωμα κάτω από την οθόνη και σίγουρα και η κρυμμένη selfie κάμερα κάτω από την οθόνη της συσκευής. Αυτά λοιπόν είναι όλα τα χαρακτηριστικά και τεχνολογίες που αναμένουμε για τα smartphone του 2020. Αν έχω ξεχάσει κάτι, γράψτε το κι εσείς κάτω στα σχόλια. Επίσης γράψτε μου ποια τεχνολογία, τι θα θέλετε στα smartphone του 2020. Ελπίζω να σας άρεσε το βίντεο μου και πριν κλείσω θα ήθελα να σας πω ότι ένας τρόπος να στηρίξετε το κανάλι μου είναι να κάνετε τις αγορές σας μέσα από τα συνεργαζόμενα καταστήματα. Link θα βρείτε στην περιγραφή του βίντεο και φυσικά όσοι θέλετε να ενημερώνεστε άμεσα για κάθε νέα προσφορά και κουπόνι, καλό θα είναι να κάνετε και μια εγγραφή στο κανάλι μας στο Telegram και εμείς θα τα πούμε στο επόμενο βίντεο. Γεια σας! Και φυσικά αν σας άρεσε το βίντεο μου, μην ξεχάσετε να κάνετε like, subscribe και κλικ στο καμπανάκι των ειδοποιήσεων για να μην χάνετε ποτέ τα νέα μου βίντεο.